Οι ηλίθιοι βρίσκονται ανάμεσά μας. Είναι παντού, προέρχονται από όλες τις κοινωνικές τάξεις και είναι πάντα έτοιμοι να προκαλέσουν ζημιά στους άλλους και φυσικά και στον ίδιο τους τον εαυτό. Οι ηλίθιοι συνιστούν την πιο επικίνδυνη ομάδα ανθρώπων. Ας εξετάσουμε λοιπόν το φαινόμενο της βλακείας. Έστω ότι το ανθρωπάκι Α κάνει μια εργασία για το ανθρωπάκι Β. Όταν το ανθρωπάκι Α βγαίνει κερδισμένο από αυτή την εργασία, θα το σημειώνουμε στον άξονα των θετικών αποτελεσμάτων, και όταν βγαίνει χαμένο, θα το σημειώνουμε στον αρνητικό. Αντίστοιχα, όταν το ανθρωπάκι Β βγαίνει κερδισμένο, θα το σημειώνουμε στον άξονα των θετικών αποτελεσμάτων, και όταν βγαίνει χαμένο, στον αρνητικό. Ας δούμε τις περιπτώσεις που προκύπτουν. Όταν το ανθρωπάκι Α, κάνοντας κάτι για το ανθρωπάκι Β, έχει ένα όφελος, το σημειώνουμε σε αυτό το σημείο. Και όταν το ανθρωπάκι Β βγαίνει κερδισμένο, μπορούμε να πούμε ότι το Α είναι ένας ευφυής άνθρωπος και βρισκόμαστε σε αυτή τη ζώνη. Όταν όμως το Α ανθρωπάκι είναι κερδισμένο και το Β είναι χαμένο, τότε το Α ανθρωπάκι χαρακτηρίζεται ως απατεώνας. Υπάρχει όμως και η περίπτωση που με την εργασία του το Α βγαίνει χαμένο, ενώ το Β βγαίνει κερδισμένο. Τότε το ανθρωπάκι Α χαρακτηρίζεται ως ανίκανος. Τέλος, όταν από την κίνησή του το ανθρωπάκι Α είναι χαμένο και δημιουργεί ζημιά στο Β, τότε απλά το Α είναι ηλίθιος. Για να κάνουμε ένα χειροπιαστό παράδειγμα, αν υποθέσουμε ότι το ανθρωπάκι Α είναι η κυβέρνηση μιας χώρας και το ανθρωπάκι Β είναι ο λαός της, από το αποτέλεσμα της εργασίας μπορούμε να κατατάξουμε τη συγκεκριμένη κυβέρνηση στον τομέα που της αξίζει. Όμως ισχύει και το αντίστροφο. Αν το ανθρωπάκι Α είναι η πλειοψηφία του λαού μιας χώρας και το ανθρωπάκι Β είναι η κυβέρνηση που έχει εκλέξει, τότε αντίστοιχα μπορούμε να χαρακτηρίσουμε την πλειοψηφία του συγκεκριμένου λαού. Εύλογα λοιπόν γεννιέται το ερώτημα για το αν υπάρχει τρόπος να απαλλαχτούμε από την παγκόσμια βλακεία. Όχι, δεν υπάρχει, γιατί δεν έχει αναπτυχθεί καμία λογική μέθοδος που να προβλέπει με ακρίβεια το πώς, το πότε και το γιατί θα χτυπήσει ένα ηλίθιο πλάσμα. Ενώ οι πράξεις του κακού είναι κατά κάποιο τρόπο προβλέψιμες και αποτρέψιμες, οι πράξεις του ηλίθιου είναι απολύτως απρόβλεπτες. Ο ηλίθιος με το χαμόγελο στα χείλη, με πλήρη φυσικότητα, χωρίς καμία πρόθεση, τύψεις και αιτία, θα εμφανιστεί ξαφνικά, θα καταστρέψει όλα σου τα σχέδια και θα το κάνει από καθαρή βλακεία. Η βλακεία είναι ασυναίσθητη και υποτροπιάζει. Ο κίνδυνος της βλακείας προέρχεται από τον βλάκα που δεν ξέρει ότι είναι βλάκας. Αυτό δίνει μεγαλύτερη δύναμη και αποτελεσματικότητα στην καταστρεπτική της δράση. Ο βλάκας δεν γνωρίζει τα ωριά του, παραμένει προσκολλημένος στις πεποιθήσεις του και δεν ξέρει πώς να αλλάξει, με αποτέλεσμα να επαναλαμβάνει επάπειρον τα ίδια λάθη. Σε κλινικό επίπεδο, η βλακεία είναι η χειρότερη ασθένεια γιατί είναι αθεράπευτη. Η βλακεία είναι μεταδοτική. Το πλήθος δηλαδή συμπεριφέρεται με περισσότερο βλακώδη τρόπο από τα μεμονωμένα άτομα που το συνθέτουν. Αυτό εξηγεί γιατί ολόκληροι λαοί όπως η ναζιστική Γερμανία και η φασιστική Ιταλία μπορούν εύκολα να χειραγωγηθούν ώστε να επιδιώκουν τρελούς σκοπούς. Αυτό το φαινόμενο είναι ιδιαίτερα γνωστό στην ψυχολογία. Η συναισθηματική μετάδοση, που είναι χαρακτηριστικό γνώρισμα της ομάδας, μειώνει την κριτική ικανότητα. Παρατηρείται τότε η πόλωση της λήψης αποφάσεων. Επιλέγεται η πιο απλή λύση, που συνήθως είναι και η λιγότερο έξυπνη. Από το βιβλίο του Κάρλο Τσιπόλα, «Οι βασικοί νόμοι της ανθρώπινης ηλιθιότητας».